Ρωτάτε για ποιο λόγο έθεσε υποψηφιότητα για πρόεδρος του ΣΥΡΙΖΑ Προοδευτική Συμμαχία. Όσοι και όσοι με ξέρετε καλά, ξέρετε την απάντηση. Για μένα πάντα ο ΣΥΡΙΖΑ και η αριστερά ήταν το πολιτικό μου σπίτι. Και όταν βλέπεις το σπίτι σου να καταστρέφεται, πρέπει να κάνεις και ό,τι μπορείς και ό,τι πρέπει. Ξέρω ότι γίνανε πάρα πολλά λάθη και αναλαμβάνω το μερίδιο της ευθύνης που αναλογεί. Αναλαμβάνω όμως πρώτα απ' όλα την ευθύνη να κάνουμε ξανά το ΣΥΡΙΖΑ Προοδευτική Συμμαχία το στήριγμα της ελληνικής κοινωνίας και να ανακτήσουμε το πολυτιμότερο από αυτά που έχουν αμφισβητηθεί, η περηφάνεια μας. Είναι αυτή η περηφάνεια που μας έδινε το μαζί. Τότε που με το μαζί κάναμε το ακατόρθωτο. Την πρώτη αριστερή κυβέρνηση. Για τον λόγο αυτό, την επόμενη Κυριακή, σας καλώ όλους και όλες στις κάλπες για την εκλογή νέου Προέδρου του ΣΥΡΙΖΑ Προοδευτική Συμμαχία. Για ένα ΣΥΡΙΖΑ αξιόπιστο, σοβαρό, δυναμικό, για τον ΣΥΡΙΖΑ που χρειάζεται η ελληνική κοινωνία.